ενός και το λέω με κάθε ετοιμότητα, λέω και τον Νίκο στο βάθος, με κάθε ετοιμότητα, διότι έχω έναν διτόλο. Ο πρώτος μου ρόλος, και σας μεταφέρω το χαιρετισμό του Γιάννη Τουσβούρου, του Περιφερειάρχη, όπως και όλου του Περιφερειακού Συμβουλίου. Ο δεύτερος μου ρόλος είναι αναπληρωτής διοικητής του Σημανόπλου. Ο κ. Καυκάς ανέλαβε πριν ένα μήνα περίπου τα νέα του καθήκοντα. Είχα την τιμή κι εγώ να συνεχίσω μαζί του, γιατί ήμουν και στην προηγούμενη διετία, όπως και με την κυρία Ανακοπούλ που είχε την ευθύνη του Αναρία Φλέμινγκ, αλλά έχουμε τη βαθιά στήριξη και υποστήριξη του Βασίλη του Κοντοζωμένου και του Σωτήρη του Ζώτου στην πρώτη ΥΠΕ ως διοίκηση και πραγματικά προσπαθούμε να κάνουμε πράγματα τα οποία μέσα σε αυτούς τους χαλεπούς καιρούς ίσως να μην είναι κατανοητά ή πολλές φορές να μην είναι πιστικά ότι μπορούν να γίνουν. Όμως αυτά γίνονται γιατί υπάρχουν οι άξιοι άνθρωποι οι οποίοι δίνουν πολύ χρόνο από τον ελεύθερο, από τον χρόνο της οικογένειάς τους και τον επαγγελματικό χρόνο για να μπορέσουν να κάνουν κάτι σημαντικό, ανθρώπινο, που δείχνει την αλληλεγγύη. Αν θέλατε να συμπυκνώσω τι εύχομαι για το 2014, είναι η ανθρωπιά. Είναι η αλληλεγγύη και είναι και η συλλογικότητα. Διότι πραγματικά, αν δεν συνεργαστεί ο φορέας με τους άλλους φορείς, δεν μπορούμε να βγάλουμε δουλειά. Όταν πρωτοήρθα σε μια άλλη εκδήλωση εδώ του Δήμου Αχαρνών και με πλησίασαν ο πρόεδρος και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, θυμήθηκα κάτι πολύ σημαντικό. Ότι όταν έκανα την πτυχιακή μου δουλειά, ήταν η αιμοδοσία ως κοινωνικό πρόβλημα της χώρας. Τότε την έκανα αυτή την εργασία ως φοιτητής, τελειόφοιτος. Τώρα που έχω βιώσει αρκετά χρόνια και πολλά χρόνια μέσα στον χώρο της υγείας, εκτός από την τοπική αυτοδιοίκηση, διαπιστώνω ότι λίγα πράγματα έχουν γίνει. Και αν συγκρατείτε κάτι στην ελληνική κοινωνία, είναι γιατί υπάρχουν αυτά τα ζωντανά κύτταρα, οι ζωντανοί οργανισμοί, όπως είναι το δέντρο ζωής. Και συμβολίζεται με το πράσινο την ελπίδα και το κόκκινο, παρότι έδωσε τη διάδρομη ερμηνεία ο Δήμαρχος, είναι αυτό που αποτυπώνει, και εγώ το άκουσα για πρώτη φορά από τον Εδεσιμότατο, τον οποίο πραγματικά θέλω από το βήμα αυτό να τον ευχαριστήσω, όταν τον πρωτογνώρισα στο Σημανόπλιο, όταν τα είπαμε, και από τότε ξεδίπλωσε τις ευαισθησίες που έχει ως ιερέας, ως άνθρωπος, αν θέλετε, της Εκκλησίας, απέναντι στην κάθε κοινωνία και δείτε την τοπική κοινωνία των Αχανών και με κάνει κάποια βήματα, αν το θέλετε τότε πολύ πολύ απλά, αλλά τώρα είναι πολύ σταθερά. Και εκτιμώ, γιατί έχω την αρμοδιότητα για όλο το λεγαλοπαίδιο Αττικής, ως Περιφερειακός Σύμβουλος εντεταλμένος για τα θέματα κοινωνικής πολιτικής και το δημόσιο νοσοκομείο, να πω ότι αυτές οι πρωτοβουλίες δεν θα στηριχθούν μόνο από το Σημανόπλιο Αμαλία Φλέμινγκ, που το Αμαλία Φλέμινγκ πρέπει να κάνουμε ιδιαίτερη αναφορά στο πέρασμα του χρόνου. Ειδικά το τμήμα της αιμοδοσίας έχει κάνει πράγματα τα οποία ούτε καν μπορούν, αν δεν τα ξέρεις, δεν τα βιώνεις, δεν τα ζεις δηλαδή, να καταλάβεις το τι έχει κάνει. Όχι μόνο για την ευρύτερη περιοχή της Βορειοανατολικής Αττικής, όχι μόνο για το λεγανοπαίδιο, όχι μόνο για τα δημόσια νοσοκομεία, αλλά αυτή τη στιγμή εξυπηρετούμε όπως το General και άλλα νοσοκομεία ιδιωτικά και φτάνουμε μέχρι και τη Λίμνο για εξυπηρέτηση. Έχουμε αυτή τη στιγμή, από ό,τι θα ακούσετε και την συνεργάτη δάμα από την Διεύθυνση Εργοδοσίας που θα μιλήσει παρακάτω, έχουμε κάνει μια σοβαρή προσπάθεια. Έχουμε πάρα πολλά μέλη, παύλα φορείς, έτσι για να εξυπηρετούμε το σταθμό εργοδοσίας, αν το θέλετε, που έχει το φλέμμα. Υπάρχει κάτι πολύ σημαντικό. Ότι αυτός ο φορέας, το δέντρο ζωής, δεν είναι όπως όλοι οι άλλοι. Είναι ένας φορέας που αυτό πρέπει να το εμπεδώσουμε όλοι και να γίνει κατανοητό, ότι είναι οι σύλλογοι γονέων κηκυδεμόνων, δηλαδή όλη η εκπαιδευτική κοινότητα του μεγαλύτερου Δήμου, μπορώ να πω ότι είναι ο μεγαλύτερος Δήμος της Ανατολικής Αττικής, από τους μεγαλύτερους του λεγανοπεδίου και όλης της Ελλάδας. Και είναι όλοι οι σύλλογοι γονέων κηκυδεμόνων, αν δεν έτσι δεν είναι. Και αυτή τη στιγμή εκπροσωπούν ένα μεγάλο κομμάτι πληθυσμού που ο καθένας από εμάς, ο καθένας από εσάς, θα πρέπει να γίνει ο πρεσβευτής εκείνος ότι όταν γίνεται η όποια αιμοδοσία, θα πρέπει να είναι παρόν. Εμείς που βιώνουμε καθημερινά τα προβλήματα στα νοσοκομεία με τους ασθενείς, ακόμα ο άνθρωπος που μέχρι χθες θεωρούσε τον εαυτό του
αξιοπρεπή, γιατί εμείς το θεωρούμε και σήμερα αξιοπρεπή, και έτυχε μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα να χάσει τη δουλειά του, να χάσει αυτό που ήταν μέχρι χθες και να τρέπεται, να θέλει να κάνει ένα χειρουργείο και να μην έχει αντλώσει γιατί δεν έχει ασφάλιση σήμερα. Εμείς ως νοσοκομείο, σε αυτές τις περιπτώσεις, όπως και άλλα νοσοκομεία, αλλά με ειδικές περιπτώσεις, δεν κάνουμε κοινωνική πολιτική για τον εαυτό μας, κάνουμε κοινωνική πολιτική για την κοινωνία. Γιατί πολλοί δηλώνουν ότι δεν έχουμε, γι' αυτό είπαμε και οι επιστήμονες να το ψάχνουν. Αλλά όποιος περνάει το κατόφλι νοσοκομείο, οποιοδήποτε δημόσιο νοσοκομείο και πηγαίνει στα επίγοντα, είναι υποχρεωμένη η πολιτεία να το εξυπηρετεί και να το εξυπηρετεί. Έτσι όμως πρέπει να στρέψουμε την προσοχή μας, που σε αυτό το είπε ο Σωτήρης Ρώτης, στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Εάν δεν διορθώσουμε την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε και σε άλλες βαθμίδες της υγείας. Θέλω επίσης να ανακοινώσω, παρότι έγινε πριν μια εβδομάδα, ότι επειδή θα μπει σύντομα, μπήκε μάλλον σε εφημερία και τον άλλο νοσοκομείο των Αγίων Αναργύρων, πέρασε ήδη από το Περιφερειακό Συμβούλιο, ανέλαβε ο Δήμος Κηφισίας να κάνει την κυκλοφοριακή ρύθμιση και τη σηματοδότηση και η Περιφέρεια θα φτιάξει το κεντρικό δρόμο για να μπορέσουν πραγματικά να έχουν πρόσβαση και οι κάτοικοι του Δήμου Αγαμνών αλλά και τις ευρύτερες περιοχές σε αυτό το νέο κόσμημα που θα έχετε εδώ στην περιοχή σας. Βέβαια με τη συμμετοχή και του Βασίλειου του Ζωμάνη και του Σωτήρη του Ζώτου που λύσαμε το πρόβλημα σε μια τελευταία σύσκεψη που κάναμε στο νοσοκομείο των Αγίων Αναργύρων. Δεν πρέπει να δηλώνουμε πολλά πράγματα. Δεν είμαστε από τους ανθρώπους που παίρνουμε το μικρόφωνο, ανεβαίνουμε στο βήμα για να κάνουμε εξαγγελίες. Πολύ απλά, πολύ ανθρώπινα, εγώ συγχαίρω τον πρόεδρο και τα μέλη και όλους εσάς και όπως λέει η ανεκτόνηση και ο διοικητής μας, ο Ηλίας Καυκάς, ο γιατρός, είναι ότι οποιαδήποτε προσπάθεια και να κάνετε, θα είμαστε κοντά σας. Και πραγματικά θα είμαστε ορολογοί σε αυτό που κάνετε, γιατί πραγματικά δείχνετε το κοινωνικό, το ανθρώπινο πρόσωπο των Συλλόγων Γονέων και Κεδεμόνων και στο πρόσωπο αυτά βλέπουμε και τους μικρούς μαθητές, τα παιδιά μας. Καλή χρονιά, με υγεία και να σας έχει ο Θεός καλά.